Εν τη γεννήσει την Παρθενίαν εφύλαξας. 5η 15 Αυγούστου 1940. Λιμάνι Τίνου. Πλήθος κόσμου έχει μαζευτεί στο νησί λόγω της ημέρας, η οποία είναι μία από τις μεγαλύτερες γιορτές της Ορθοδοξίας. Η κοίμηση της Θεοτόκου. Η λιτανία της θαυματουργής εικόνας της Παναγίας πρόκειται να ξεκινήσει σε λίγα λεπτά και πολλής κόσμος σειραίει στην προκυμαία, βρισκόμενος σε βαθιά κατάνοιξη. Λίγες ώρες νωρίτερα καταφθάνει στο λιμάνι της Τίνου για να συμμετέχει στις εορταστικές εκδηλώσεις το μεγαλύτερο πλοίο του ελληνικού βασιλικού ναυτικού, το καταδρομικό Έλλη, μαζί με άλλα δύο επιβατηγά, το Έλση και το Έσπερος, τα οποία μεταφέρουν προσκυνητές στο νησί. Το κλίμα είναι πανηγυρικό λόγω της σημασίας της ημέρας, αλλά υποβόσκει η ανησυχία ότι ο παγκόσμιος πόλεμος που μένεται θα φτάσει και στη γειτονιά της Ελλάδας. Οι συνεχείς προκλήσεις των Ιταλών κάνουν αυτή την ανησυχία ακόμα πιο έντονη. Παρόλα αυτά, η λιτανία είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Κανείς όμως δεν φαντάζεται αυτό που πρόκειται να συμβεί σε λίγα λεπτά. Από τον Μάιο του 1936, όταν και ολοκλήρωσε η Ιταλία την προσάρτηση της Αιθιοπίας, αλλά και με την επίθεση στη Βρετανική Σομαλιλάνδη πριν από λίγες ημέρες, είχε γίνει πλέον σαφές σε όλους ότι οι επιδιώξεις και εξαγγελίες του φασιστικού καθεστώτος του Μπενίτο Μουσολίνι για ανασύσταση του Imperium Romanum δεν είναι απλά μεγαλοειδεατισμοί και απόπειρες από προσανατολισμού του Ιταλικού λαού, αλλά στρατηγικό πλάνο. Η ναζιστική Γερμανία και η φασιστική Ιταλία υπέγραψαν τη συμφωνία συνεργασίας του άξονα Βερολίνου-Ρώμης και η Ιταλία, έχοντας τα νότα της καλυμμένα, αποφάσισε να στρέψει το βλέμμα της ανατολικά, έχοντας απέναντί της την Ελλάδα και τα αδύναμα για το μέγεθός της Δυτικά Βαλκάνια. Σε διάστημα 8 ημερών, τον Απρίλιο του 1939, εισέβαλε και προσάρτησε την Αλβανία, πατώντας πόδι στα Βαλκάνια, φτάνοντας κυριολεκτικά στο κατόφλι της Ελλάδας. Παράλληλα, οι σύμμαχοι κατά του άξονα ήταν σε δεινή θέση. Η Γαλλία είχε σταθεί κατώτερη των περιστάσεων και είχε υποκύψει πλήρως στη γερμανική στρατιωτική υπεροχή. Η Μεγάλη Βρετανία βρισκόταν ευάλωτη και απομονωμένη με τις αγγλικές πόλεις να υπομένουν τους ανελαίτους βομβαρδισμούς της Luftwaffe. Η Σοβιετική Ένωση, εκμεταλλευόμενη το σύμφωνο μη επιθέσεως που είχε υπογράψει με τη Γερμανία, άρχισε να φτιάχνει τη δική της σφαίρα επιρροής, καταβροχθίζοντας τα αδύναμα γειτονικά της κράτη, είτε απορροφώντας τα, είτε εγκαθιστώντας μαριονέτες κομμουνιστικά καθεστώτα άμεσα ελεγχόμενα από εκείνη. Όταν ο Ιωάννης Μεταξάς αναλάμβανε την εξουσία, μετά τα γεγονότα που τον οδήγησαν στο πραξικόπημα της 4ης Αυγούστου του 1936, λόγω της εμπειρίας του ως αξιωματικός του στρατού και κυρίως λόγω της μέχρι πρότινος θέσης του ως υπουργός στρατιωτικών, ήταν σε θέση να γνωρίζει το πώς θα εξελιχθεί η παγκόσμια σκακέρα για τα επόμενα χρόνια και ήξερε πως η Ελλάδα, ως χώρα με τεράστια ακτογραμμή, το συμφέρον της ήταν με ναυτική δύναμη και όχι χερσαία. Η επιλογή στρατοπέδου για την κυβέρνηση Μεταξά δεν ήταν δύσκολη. Το δύσκολο ήταν να παραμείνει και καλυμμένη η υποστήριξή του στους συμμάχους και ειδικά το Βρετανικό βασιλικό ναυτικό, όπου δρούσε στην Ανατολική Μεσόγειο. Εκεί όπου το Ιταλικό ναυτικό, με την έδρα του στο Δωδεκάνησα, συνιστά τεράστια απειλή. Από τους πρώτους μήνες της διακυβέρνησής του, αρχίζει τις πολεμικές προπαρασκευές και την αναδιοργάνωση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων, συνάπτοντας συμφωνίες εξοπλιστικού χαρακτήρα με πολλές ευρωπαϊκές χώρες, συμπεριλαμβανομένης ακόμα και της ναζιστικής Γερμανίας. Η ουδετερότητα ήταν το παν για την Ελλάδα και υπέμενε καρτερικά τις αναρρύθμιτες προκλήσεις της Ιταλίας, η οποία έβλεπε την Ελλάδα ως το επόμενο εύκολο μετά την Αλβανία εμπόδιο για την ολοκλήρωση των δικών της κατακτήσεων. Μια τέτοια πρόκληση, την οποία πλήρωσε με αίμα η Ελλάδα τη 15η Αυγούστου 1940 στο νησί της Τίνου κατά τη διάρκεια των εορτασμών. Το καταδρομικό Έλλη ήταν ένα πολύ σπουδαίο τρόπαιο για να αγνοηθεί από το Ιταλικό ναυτικό. Το 1910, 3 καταδρομικά της κλάσης Ζαοχέ ναυπηγούνται στις Ηνωμένες Πολιτείες για λογαριασμό της Κινέζικης δυναστείας Τσινγκ. Το τρίτο κατά σειρά, με το όνομα Φέι Χόγκ, ολοκληρώνεται το 1913, αλλά στην Κίνα έχει ξεσπάσει η Εθνικιστική Επανάσταση και το πλοίο δεν θα παραδοθεί ποτέ.
Στις 14 Μαΐου 1914 το αγοράζει το Βασίλειο της Ελλάδας και το μετονομάζει σε Έλλη. Λαμβάνει μέρος στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο υπό γαλλική σημαία και στη συνέχεια υπό ελληνική στη Μικρασιατική εκστρατεία. Ο μελλοντικός βασιλιάς Παύλος βρίσκεται στο Έλλη με το βαθμό του σημειοφόρου και παρακολουθεί την καταστροφή της Σμύρνης το Σεπτέμβριο του 1922. Το πλοίο υποβάλλεται σε μετασκευή ευρείας κλίμακας στη Γαλλία από το 1925 έως το 1927, η οποία και αλλάζει ριζικά το ρόλο και την εμφάνισή του, μετατρέποντάς το από ελαφρύ καταδρομικό σε ελαφρύ καταδρομικό ναρκοθέτιδα. Το καταδρομικό Έλλη των 2.115 τόνων με μήκος 98 μέτρα και πλάτος 12 έχει πλήρωμα 238 ανδρών, ενώ μπορεί να φτάσει μέγιστη ταχύτητα 18 κόμβων. Είναι εξοπλισμένο με 3 πυροβόλα των 152 χιλιοστών, 2 των 76, 3 αντιεροπορικά των 40 και 2 τορπιλοσωλήνες, ενώ έχει μεταφορική ικανότητα 100 αρκών για ναρκοθέτηση. Από το Δεκέμβριο του 1936, διοικητής του Ιταλικού στόλου στα Δωδεκάνησα είναι ο Τσέζαρε Μαρία Ντεβέκι, ηγετικός τέλεχος του Φασιστικού Κόμματος της Ιταλίας και έμπιστος του Μουσολίνι. Έχει σαφείς εντολές να παρενοχλεί βρετανικές εμπορικές νεοπομπές και με αυτές τις οδηγίες το Ιταλικό υποβρύχιο Ντελφίνο, με διοικητή τον υποπλοίαρχο Τζουζέπε Αϊκάρντι, ξεκίνησε από την ναυτική βάση στο Παρθένι της Λέρου το βράδυ της 14ης Αυγούστου, με αποστολή να πλήξει εχθρικά πλοία στην Τίνο, τη Σύρο και στη συνέχεια να αποκλείσει τη διόρυγα της Κορίνθου. Την ίδια ημέρα, ο Βιτζίνιο Γκαϊντά, προπαγανδιστής και όργανο του Μουσολίνι, γράφει ένα άρθρο στην Il Giornale d'Italia με τίτλο «Ολομέτωπη επίθεση στην Ελλάδα. Οι Ιταλοί είναι πλέον ξεκάθαροι. Η Ελλάδα είναι εχθρός». Το παγκοσμίως τεταμένο κλίμα της εποχής δεν άφηνε κανένα περιθώριο για εφησυχασμό και χαλαρότητα στο πλήρωμα του Έλλη. Οι συνεχείς προβοκατόρικες προκλήσεις της Ιταλίας, όπως η επίθεση στη βάση υποβρυχίων στην Ιταία λίγες εβδομάδες πριν, αλλά και στο Βασίλισσα Όλγα και Βασιλέας Γεώργιος στην Ναύπακτο, είχαν ρίξει όλες τις υποψίες στους Ιταλούς, οι οποίοι είχαν αρνηθεί με περίσσιο θράσος οποιαδήποτε ανάμειξη και άφηναν να εννοηθεί ότι πιθανόν οι επιθέσεις να είχαν γίνει από τους Βρετανούς. Στις 6:30 το πρωί, τη 15η Αυγούστου, το Έλλη ρίχνει άγκυρα 500 μέτρα έξω από το λιμάνι και ηχεί η τρομπέτα για να σηκωθούν οι εορταστικές σημαίες, καθώς θα λάμβανε μέρος στις εορταστικές εκδηλώσεις με κάθε επισημότητα. 15 λεπτά αργότερα, ένα αεροσκάφος με σβησμένα τα διακριτικά του περνάει χαμηλά πάνω από το λιμάνι σε ύψος περίπου 1.200 μέτρων. Κάποιοι από τους πιστούς αρχίζουν να το χαιρετάνε, πιστεύοντας ότι είναι ελληνικό και έχει έρθει για τον εορτασμό. Όμως το πλήρωμα του Έλλη, καθώς ήταν έμπειροι και υποψιασμένοι, παίρνουν θέσεις μάχης. Το μυστηριώδες αεροπλάνο κάνει 2 κύκλους πάνω από το λιμάνι και χάνεται προς τα δυτικά. Καθώς η ώρα περνάει και η λιτανία ετοιμάζεται να αρχίσει, το λιμάνι και η προκυμαία πλημμυρίζουν από κόσμο. Όλοι τους έχουν συναίσθηση των δύσκολων στιγμών που ζει η Ελλάδα και ο πλανήτης, αλλά επίσης έχουν και μεγάλη ανάγκη για ψυχική ανάταση. Στις 8:25, από τη γέφυρα του πλοίου, ακούγεται μια δυνατή φωνή. «Τορπίλι στα δεξιά». Η τορπίλι χτυπάει το Έλλη στο κέντρο και ανατινάζεται το μηχανοστάσιο. Το πλοίο από την έκρηξη αναπηδάει προς τα επάνω. Η δεξιά του μεριά έχει κοπεί τελείως και η θάλασσα γεμίζει πετρέλαια, φωτιές, αλλά και φλεγόμενους ναύτες που πέφτουν στο νερό. Εκείνη τη στιγμή μια δεύτερη τορπίλι χτυπάει τα βράχια δίπλα στο λιμάνι. Αμέσως έρχεται και μια τρίτη τορπίλι που χτυπάει το λιμάνι. Ένας τεράστιος πίδακας νερού σηκώνεται, λούζοντας τον κόσμο που τρέχει πανικόβλητος μέσα σε αυτό το χάος, ευτυχώς χωρίς απώλειες, διότι η τορπίλι προσέκρουσε σε ένα τμήμα του κρυπηδώματος. Η τέταρτη και τελευταία τορπίλι αστόχησε εντελώς και χάθηκε στα νερά του Αιγαίου. Το Ιταλικό υποβρύχιο Ντελφίνο είχε εντοπίσει το καταδρομικό Έλλη και παρόλες τις εντολές που είχε ο καπετάνιος Τζουζέπε Αϊκάρντι, δεν άφησε την ευκαιρία να πάει χαμένη. Είχε στόχο να πλήξει και τα άλλα 2 πλοία πέραν του Έλλη, το Έσπερος και το Έλση, θεωρώντας τα οπλιταγωγά. Παρά τις τιτάνιες προσπάθειες που κατέβαλε το πλήρωμα με τη βοήθεια των επιβατικών πλοίων να το ρημουλκίσει στα ριχά,
Τελικά το Έλλη βυθίστηκε μετά από περίπου 1 ώρα και το πλήρωμα, μαζί με τον καπετάνιο Άγγελο Χατζόπουλο, αναγκάστηκε να το εγκαταλείψει πηδώντας στη θάλασσα. Για καλή τύχη των τραυματισμένων ναυαγών, στην περιοχή βρίσκονταν τα αλλιευτικά σκάφη Προποντής και Ελένη, ιδιοκτησίας Μιχάλη Πετιχάκη. Αψηφώντας τον κίνδυνο μιας έκρηξης της Έλλης, ο καπετάν Μιχάλης Πετιχάκης έδωσε σήμα στα σκάφη του να προσεγγίσουν και να περισυλλέξουν 24 τραυματίες ναυαγούς, προτού υπάρξουν περισσότερα θύματα. Για την ηρωική του πράξη, τιμήθηκε μαζί με το πλήρωμά του από τον βασιλιά Γεώργιο και την ελληνική κυβέρνηση με τιμητική ευαρέσκεια. Από την επίθεση του υποβρυχίου Ντελφίνο σκοτώθηκαν ένας υπαξιωματικός και 8 ναύτες του Έλλη, ενώ οι τραυματίες ανήλθαν στους 24. Μία γυναίκα αρμενικής καταγωγής που βρισκόταν στην παραλία πέθανε από καρδιακή προσβολή μετά την έκρηξη της δεύτερης τορπίλης στα βράχια. Το Ντελφίνο επέστρεψε εσπευσμένο στη Λέρο με διαταγή των Ιταλικών αρχών, ακυρώνοντας την αποστολή του στην Κόρινθο. Η επιχείρηση δεν φαίνεται να ήταν σε γνώση των πολιτικών αρχών της Ρώμης, πλην ίσως του Μουσολίνη. Ο Υπουργός Εξωτερικών Γκαλεάτσο Τσιάνο έγραψε στα απομνημονεύματά του ότι η βύθιση του ελληνικού πλοίου οφείλεται στη θρασίτητα του διοικητή Δωδεκανήσων Ντεβέκη. Η κυβέρνηση Μεταξά αμέσως διέταξε έρευνα από πραγματογνώμονες αξιωματικούς του Βασιλικού Πολεμικού Ναυτικού και το αποτέλεσμά της ήταν αυτό που όλοι περιμένανε. Η τορπίλη που βύθισε το Έλλη ήταν ιταλικής κατασκευής. Ο Μεταξάς ήξερε ότι δεν μπορούσε να αποκαλύψει στο κοινό το αποτέλεσμα της έρευνας, διότι αυτομάτως θα σήμαινε πόλεμο με τους γείτονες και οι ένοπλες δυνάμεις δεν ήταν ακόμα έτοιμες για γενικευμένη σύραξη. Η αποκάλυψη θα γινόταν τελικά στις 30 Οκτωβρίου 1940, 2 ημέρες μετά την απάντηση του όχι στο τελεσίγραφο του Ιταλού πρέσβη Γκράτσι. Από το 1945, ανήμερα της βύθισής του, τελείται σχετική δέηση μνήμης με ρήψεις στεφάνων πάνω από τον υγρό τάφο του. Σήμερα διατηρείται ως μοναδικό κοιμήλιο του πλοίου μικρό πυροβόλο επιφανείας, δίπλα από το μνημείο ηρώων του Έλλη στον εσωτερικό λιμενοβραχείο Ανατιστίνου και στο σημείο που εξεράγει η πρώτη τορπίλη του Ιταλικού υποβρυχίου, καθώς και τμήματα της τορπίλης σε ειδικό υπόγειο εκθεσιακό χώρο του Ναού της Παναγίας της Τίνου. Το 1950, στα πλαίσια των πολεμικών επανορθώσεων και σε αντικατάσταση του Έλλη, η Ιταλία παραχώρησε στην Ελλάδα το καταδρομικό Εουτζένιο ντι Σαβοία, το οποίο μετονομάστηκε σε Έλλη 2 τον Ιούνιο του 1951, όπου και ύψωσε την ελληνική σημαία. Την περίοδο 1955-56, το ναυάγιο του Έλλη ανελκύστηκε τμηματικά και πουλήθηκε ως σκράπ. Πλέον, στο βυθό δεν υπάρχει ούτε ίχνος του. Το τελευταίο τμήμα της τορπίλης που το βύθισε ανακτήθηκε το 1985 από Έλληνες δίτες και φυλάσσεται στο Ναυτικό Μουσείο Πειραιώς. Σήμερα, στο ελληνικό πολεμικό ναυτικό, υπηρετεί ακόμα πλοίο με το όνομα Έλλη. Είναι η φρεγάτα 450 και έχει ως τυρεό πιστό αντίγραφο της Παναγίας της Τίνου.